Έχουμε φτάσει ακριβώς από κάτω. Ο Λεωνίδας είναι έτοιμος, κάνει μέθοδο παππού. Έλα έξω. Παπαγορικότητα! Πάμε! Θα πεθάνω! Κάθε κατάληξη έχει και μια αφετηρία. Ας το πάρουμε λοιπόν από την αρχή. Γεια σε όλους. Λοιπόν, το πρωινό μας βρήκε κάπως έτσι. Δεύτερη μέρα στην Εύβοια. Ξυπνήσαμε στην Κίμη, στην παραλία Σουτσίνη. Σε λίγο σηκωνόμαστε να ετοιμάσουμε τις σκηνές μας. Η ώρα είναι 9.30. Κοιμηθήκαμε πάρα πολύ ώρα και κοιμηθήκαμε πάρα πολύ καλά και οι δύο. Και επόμενοι προορισμοί, θα πάμε πάλι στο χωριουδάκι Ανδρονιανή, θα πάμε πηγή Κολέθρας και θα πάμε και στον καταράκτη Μανικιάτη. Ο καιρός είναι τρομερός, ξαναλέω, έχουμε έρθει μήνα Μάρτιο. Θεωρητικά έχει πολύ κρύο και το βράδυ είχε αρκετό κρύο, αλλά η θερμοκρασία σήμερα θα λέει 16 βαθμούς. Από τις 10 η ώρα νιώθω ήδη πάρα πολύ καλά, επομένως το μεσημεράκι θα έχουμε φτάσει στους καταράκτες. Θα έχει ανέβει κι άλλη θερμοκρασία και νομίζω θα κάνουμε το θαραλέο βήμα ώστε να βουτήξουμε στους καταράκτες. Και φτάσαμε στον επόμενο προορισμό που είναι Μήλος Πύργου, Μήλος Σαντά. Το βρήκαμε, ναι, το βρήκαμε πολύ τυχαία, εντελώς τυχαία. Περνάγαμε από το δρόμο και είχε παρκάρει ένα αμάξι. Ευτυχώς είχε και αυτή την πινακίδα και συνέβαλε στο να σταματήσουμε και να βρούμε το μονοπάτι, και τώρα το έχουμε πάρει. Είμαστε ήδη μέσα, όπως βλέπετε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Νομίζω έχει πέτρινα γεφύρια, έχει τρεχούμενα νερά. Τα τρεχούμενα νερά ήδη τα είδαμε, είναι ακριβώς από εδώ κάτω στο ρέμα. Και τα ακούμε εννοείται. Πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Μυρίζει κάπνα. Λοιπόν, η φάση, όπως βλέπετε, έχει γίνει πάρα πολύ πυκνή. Το μονοπάτι δεν είναι καλό, δεν είναι καλοδιατηρημένο, αλλά είναι πολύ όμορφα. Ελπίζω να βγούμε κάπου. Έλα, τα καταφέρνεις? Νιώθω ότι είμαστε πραγματικά Indiana Jones αυτή τη στιγμή. Το μέρος είναι παράδεισος. Πραγματικά παράδεισος. Αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα στο ποτάμι και εδώ πέρα κάνει μια ωραία διακλάδωση το νερό που κατεβαίνει. Μία χτυπάει από εδώ πέρα και μία κατεβαίνει από εδώ πέρα. Έχουμε προχωρήσει αρκετά, πιστεύω κάνα χιλιόμετρο. Απλά έχουμε καθυστερήσει γιατί κάνουμε αρκετές στάσεις έτσι, για φωτογραφίες, για πλάνα. Για απόλαυση εννοείται, γιατί είναι πολύ ωραία. Και κάπου εδώ πέρα τώρα πρέπει να έχει ένα πέτρινο γεφύρι. Τα καλά είναι ότι μόλις τώρα έπιασε το μάτι μου μια ταμπέλα εκεί κάτω με ένα κόκκινο βελάκι, επομένως αυτό σημαίνει ότι πάμε καλά. Και σε αυτό το σημείο αναγκαστήκαμε να βγάλουμε τα παπούτσια, γιατί απέναντι δεν μπορούμε να περάσουμε. Είναι μεγάλο η απόσταση, επομένως αναγκαστικά βγάλαμε παπούτσια και περνάμε απέναντι. Αν πέσουμε θα χρεωθεί το drone πολύ άσχημα. Προχωράμε, γεφύρι δεν βρίσκουμε, όμως εδώ πέρα τι βρήκαμε. Παίζει να μην είναι τίποτα, αλλά αδιανόητο. Μπρο, με το που πατήσει εδώ πέρα έχει τρομερή ψύχρα. Γεια. Κυριολεκτικά με το που πατήσει. Ναι. Μεγάλη, τι είναι εδώ μέσα? Σοβαρό. Όπα. Ω, μεγάλη, τι είναι αυτό εδώ μέσα? Αχ, χάζει, μου μπήκε ένα αγκάθι. Εντάξει.
Μεγάλη είναι πέτρινο, είναι πέτρινο. Όπα, έχει και παράθυρο πάνω και καλά. Μπρε, αυτό είναι πετρινό σπιτάκι. Ακραίο. Τι στο καλό. Έλα. Δεν ξέρω, δικέ μου. Εδώ δείτε. Εδώ. Αυτός είναι ο μήλος, νομίζω. Να ξέρεις, είναι ο μήλος. Όλα τα λέθη. Όλα τα λέθη, όλα τα καλά. Λοιπόν, για να μην σας τα πολυλογώ, φεύγουμε ηττημένοι, αλλά όχι και τόσο ηττημένοι, διότι δεν βρήκαμε το γεφύρι που ψάχναμε, αλλά όχι και τόσο αφορά, διότι απολαύσαμε μια ωραία πεζοπορία, κυριολεκτικά, μέσα στο ποτάμι. Μια πολύ ωραία εμπειρία για να γίνεις ένα με τη φύση. Επομένως, φύγαμε για επόμενη στάση που είναι πηγή Κολέθρας. Με εύχομαι μονάχα να βρούμε την έξοδο, διότι έχουμε παρεκκλίνει πάρα πολύ εκτός του δρόμου. Και ναι, ανησυχούμε μη και δεν βρούμε, αλλά πιστεύω θα το βρούμε, θα τα καταφέρουμε. Και είμαστε πηγή Κολέθρας. Πάμε να δούμε τι ωραία χρώματα έχει από αυτή την πλάκα της ζωής, όπως έπαθα και εγώ. Μπρο, αδιανόητο, Αδιανόητη η φαβούρα, Φαντάζεσαι να παίζεις εδώ πέρα, όντως. Ωραία, φίλε. Είναι αυτές τις ταινίες που όλα πάνε λάθος, που πέφτει το κινητό, ξέρω εγώ εδώ, πάει έτσι, εδώ πάνω κάτω και δεν κάνει μέσα. Έχει τρομερά χρώματα. Λοιπόν, εμένα μου θυμίζει πάρα πολύ Κεφαλονιά. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, που έχει μια λίμνη και μπαίνεις με βαρκούλα. Το χρώμα είναι ίδιο με την Κεφαλονιά. Ναι. Ελπίζω να μην ακούσει. Ναι, Αγγελικούλα μου. Ας πούμε Αγγελικούλα, και αυτή. Λοιπόν, κλασικά είδαμε ένα μονοπατάκι, έχουμε ξεκινήσει, το έχουμε πάρει. Τώρα έχουμε έρθει σε αυτό το δύσκολο σημείο. Κάνει την αρχή ο Λεωνίδας. Εν τω μεταξύ, πρώτη φορά βλέπω τόσο πολύ φύκη. Δεν ξέρω για ποιο λόγο σε τρεχούμενο νερό έχει τόσο πολύ φύκη. Δείτε εδώ κατάσταση. Ναι, αν φύγεις, έφυγες τώρα. Μη φύγεις τώρα, μείνε εδώ αυτή την ώρα. Wow! Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα το ποτάμι έχει καθαρίσει πάρα πολύ. Εδώ πέρα τι ωραίοι χρωματισμοί. Είναι απίστευτο, είναι πεντακάθαρο. Και μετά από λίγο το μονοπάτι που πήραμε μας βγάζει εδώ πέρα το καταφύγιο. Τι το λέμε, καταφύγιο. Ναι, πάμε να δούμε από κοντά πως είναι. Αλλά όλη την ώρα περπατάς και έχεις στα πλάγια αυτό πέρα το ωραίο το ποταμάκι, που εννοείται έρχεται από την πηγή Κολέθρας. Ωραίο τοπίο, με τις παπαρούνες τις κόκκινες, την πρασινάδα την ανοιξιάτικη. Φανταστικό. Εδώ πέρα πραγματικά μου έρχεται να μαζέψω κόσμο και να έρθουμε να παίξουμε ψήρες και να τρέχουμε. Αυτό είναι το πρωινό κατούριμα. Και πίσω από το σπίτι, από αυτό εδώ πέρα τον ιδιωτικό το χώρο, ό,τι και αν είναι, υπάρχει αυτός εδώ πέρα ωραίος ο μίνι καταράχτης που κατεβαίνει ορμητικός.
τελευταία στάση για σήμερα. Έχουμε παρκάρει το αμάξι όπως βλέπετε. Τέλος του δρόμου, χωματόδρομος για πολλή ώρα, άλλος δρόμος, κακός δρόμος. Και πάμε για καταράκτη. Μανικιάτη. Ναι, πήγαμε να το πιάσουμε. Μήνας Μάρτιος, υπενθυμίζω. Δεν είμαστε σίγουροι αν θα βουτήξουμε γιατί τα νερά είναι μπούζι. Αλλά κατά πάσα πιθανότητα θα βουτήξουμε, δεν θα κοτέψουμε. Ή έχουμε χαθεί ή το μονοπάτι είναι πολύ δύσβατο. Είμαστε ένα βήμα πριν από το Δάφνη. Λοιπόν, είμαστε ακριβώς μέσα στο ρέμα όπως βλέπετε και το έχουμε πάρει αντίθετα από τη ροή του ποταμού. Σε κάμποσα μέτρα, όπως έχω κοιτάξει στο χάρτη, είναι ο καταράκτης Μανικιάτης. Έχω παλέψει με ένα τίγρη. Ναι, δείτε εδώ πέρα το παιδί. Έχω παλέψει με ένα τίγρη. Πάλεψε με τίγρη. Θα καταφέρουμε, πιστεύω σε μένα. Ένα, δύο. Θες βοήθεια με τη τσάντα? Απολαύστε το τοπίο. Επειδή είμαστε μέσα στο φαράγγι, ο ήλιος έχει κρυφτεί. Επομένως, αν βουτήξουμε, θα βουτήξουμε και χωρίς ήλιο. Ακόμα πιο αντρικά. Ο καταράκτης φαίνεται από εδώ. Θα σας πάρω μαζί μου για τα τελευταία μέτρα. Τον βλέπετε στο βάθος. Κάτσε μην πάω καμιά σαβούρα τώρα. Φτάσαμε! Λοιπόν, είναι μπούζι. Δεν νομίζω προσωπικά να τα καταφέρω. Έβαλα μέχρι γόνατο. Δεν γίνεται. Θα το δαγκώσουμε. Πού πας από εκεί? Μπρο, είναι αδύνατον. Έχει πολύ κρύο. Έχουμε φτάσει ακριβώς από κάτω. Ο Λεωνίδας είναι έτοιμος. Κάνει μέθοδο παππού. Παπουδέ μόνο. Εγώ νιώθω ότι έχω φτάσει στην πηγή και δεν θα πιω νερό. Δεν νομίζω να τα καταφέρω. Το Λεωνίδα το βλέπω πιο έτοιμο πόλεμο. Κάντο! Κάντο, αγόρι μου! Μπες! Τώρα που σε τραβάω! Ένα το βάφτισμα μόνο, το βάφτισμα! Θα μου τελειώσει τη μνήμη! Έλα! Δεν μπορεί το παιδί. Βούτα, αγόρι μου! 3, 2, 1, Έλα έξω! Έλα έξω, δεν φτάνεις μέχρι εκεί. Το ρίξε. Πάρτε το ρε! Θα λιποθυμήσει. Εντάξει,
Κόντωσα στο παραλίο, γιατί εγώ κοντεύω. Αν και, λοιπόν, πάλι θα είναι soft, γιατί από το υπερβολικό κρύο ζαλίζει. Πάμε. Έλα! Παπαρικότα! Πάμε! Θα πεθάνω! Πολύ κρύο. Τώρα πρέπει να το γυρίσουμε κολυμπώντας. Πάμε κολυμπώντας. Κολυμπώντας λέει! Πάει καλά, τι λέει! Λοιπόν, είναι τελευταία μέτρα. Εκεί βλέπω την πετσέτα μου. Πάμε! Για το εκατοστάρι Μίλτον Σέντογλου της πισίνας του γλυκού νερού. Φύγαμε! Έλα γρήγορα! Έλα αγόρι μου! Δεν είναι τόσο κρύο. Η άλλη και να φύγει. Λοιπόν, με διαφορά το πιο κρύο μπάνιο που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Πραγματικά. Λοιπόν, έχουμε επανέλθει πλήρως. Βγήκαμε ξανά στον ήλιο, βγήκαμε από το φαράγγι. Μας χτυπάει. Ανέβηκε ξανά η θερμοκρασία του σώματος. Είμαστε και οι δύο πένα νομίζω. Βγήκαμε, αφήσαμε το ποτάμι. Κοντεύουμε να φτάσουμε στο αμάξι. Πολύ κρύο, νομίζω το πιο κρύο μπάνιο που έχω κάνει στη ζωή μου. Και θα παραδεχτώ κάτι μπροστά σε όλους και μπροστά στο Λεωνίδα. Αν δεν βούταγε πρώτος ο Λεωνίδας, δεν θα βούταγα ποτέ. Όμοιος, ομοίο πελάζει. Τι σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω, κάπου το διάβασα. Πες το. Δεν ξέρω, κάπου το διάβασα. Ο όμοιος πλησιάζει τον όμοιο. Αυτό σημαίνει. Ωραία. Επομένως, εδώ θα κλείσει το σημερινό βίντεο. Είδαμε ότι θέλαμε να δούμε μέσα σε 2 μέρες από την Εύβοια. Εύχομαι να σας άρεσε. Εύχομαι να πάρετε κι εσείς τα βουνά, τα ποτάμια και τα λαγκάδια και να βγείτε έξω να θαυμάσετε την ομορφιά της φύσης. Να είστε όλοι καλά, θα σας δώσω το επόμενο. Κάντε subscribe και καλά ταξίδια σε όλους. Να είστε όλοι καλά.